Έλα, όχι, όχι, αυτά δεν είναι πράγματα. Εσύ πήγες να μου πάρεις το κινητό. Πήγες να μου πάρεις το κινητό. Όχι. Όχι, να τα δείξουμε. Να τα δείξουμε εδώ πέρα. Καλά. Εντάξει. Άντε βρε βλάκα. Σε μένα. Άντε βρε βλάκα είπες. Καλά. Εγώ είμαι βλαμμένος, όχι εσείς. Εγώ είμαι βλαμμένος. Τρέπεσαι λίγο. Δεν σου κάνεις τον πατέρα σου. Τον πατέρα μου. Τον πατέρα σου. Αφήστε την ήσυχη. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Δεν πήδηξα το παράθυρο. What happened? Εντάξει, for a ticket, you are crazy. Είναι δυνατό. You are crazy. You have a problem. Α, θα σκοτωθεί ρε μαλάκα. Θα σκοτωθεί ρε τώρα. Με δύναμη και κάτι έγινε. Φόρμα.